Η περιοχή μας είναι πευκόφυτη. Πάνω μας βρίσκονται η Πεντέλη και ο Διόνυσος και κοντά μας το Εθνικό Πάρκο Σινιά. Συχνά ακούμε σιρήνες πυροσβεστικών και ελικόπτερα που αντιμετωπίζουν πυρκαγιές. Επειδή είμαστε κοντά στη θάλασσα, τα ελικόπτερα περνούν χαμηλά πάνω από το σπίτι, κάνοντάς το να τρίζει. Δεν ακούω καμία σιρήνα ή ελικόπτερο σήμερα. Όταν πέφτει το ρεύμα, δεν σκέφτομαι ότι μπορεί να υπάρχει φωτιά κοντά. Η ατμόσφαιρα όμως αλλάζει. Γίνεται όλο και πιο βαριά. Σκέφτομαι να βάλω στο αυτοκίνητο μερικά ιατρικά είδη από το πρόσφατο χειρουργείο της Λιδίας. Οι κόρες μου με κοροϊδεύουν, λέγοντάς με υπερβολική. Βγαίνω στον δρόμο, κοιτάζω τον ουρανό και παρότι δεν ακούγεται τίποτα, αρχίζω να ανησυχώ. Προσπαθώ να σκεφτώ τι να κάνω σε περίπτωση που η φωτιά έχει περάσει τη λεωφόρο Μαραθώνος. Η Λιδία μπαίνει στο αυτοκίνητο με τη γιαγιά και το σκύλο της και της λέω να πάει στο λιμάνι, στο κέντρο του ματιού, θεωρώντας το ασφαλές σημείο. Βάζω τις 3 γάτες μου χύμα στο δικό μου αυτοκίνητο μαζί με τη μικρή μου κόρη και φεύγω λίγα λεπτά αργότερα. Είναι 6 και 23 το απόγευμα. Φεύγοντας από το σπίτι, βλέπω ένα πεύκο να καίγεται περίπου 50 μέτρα πιο πάνω. Η φωτιά έχει περάσει τη λεωφόρο Μαραθώνος. Κάνω αναστροφή προς τη θάλασσα, χωρίς να γνωρίζω τι συμβαίνει λίγο μέτρα πιο πέρα. Εκεί όπου έχω στείλει τη Λιδία και τη μητέρα μου. Υπάρχουν τα μέσα, υπάρχουν τα αεροσκάφη, υπάρχουν οι δυνάμεις ανεπτυγμένες στα σημεία που πρέπει ώστε να προλάβουμε τις πυρκαγιές. Υπάρχει. Γιατί στο σχεδιασμό που σας ρώτησε η Μάριον προηγουμένως, είπατε ότι έγινε από το τέλος της περασμένης αντιπυρικής περίοδου, ξεκινήσατε την εργασία. Είμαστε σε κατάσταση που να πούμε ότι είμαστε εντάξει? Πράγματι, όπως είπα και προηγουμένως, έγινε μια πολύ σκληρή και συστηματική δουλειά όλο το χειμώνα για να είμαστε αυτή τη στιγμή. Είμαστε απολύτως θωρακισμένοι. Και το απόλυτο επίπεδο θωράκισης δεν υπάρχει πουθενά στον κόσμο. Ναι. Υπάρχει αποδεκτό επίπεδο. Αλλά για τα δικά μας δεδομένα, ελληνικά, δημοσιονομικά δεδομένα και αυτά θεωρούμε ότι. Και εγώ το πιστεύω ακράδαντα ότι ο μηχανισμός βρίσκεται σε ένα πολύ υψηλό επίπεδο, πολύ καλύτερα και από πέρσι και από τον προηγούμενο χρόνο, τόσο από πλευράς εναέριων μέσων, αλλά όσο και από πλευράς χερσαίων. Στις 22 Ιουλίου 2018 δημοσιεύεται ο χάρτης πρόβλεψης κινδύνου πυρκαγιάς για την επόμενη μέρα, ο οποίος κατατάσσει την περιοχή σε επίπεδο επικινδυνότητας νούμερο 4, δηλαδή σε πολύ υψηλό κίνδυνο εκδήλωσης πυρκαγιάς. Η Μετεωρολογική Υπηρεσία ανακοινώνει δυτικούς ανέμους έως 4 μποφόρ μέχρι το μεσημέρι, με πρόβλεψη ενίσχυσή τους μετά το μεσημέρι, τοπικά μέχρι και θυελλώδης. Το μεσημέρι της 23ης Ιουλίου 2018 η Ελλάδα βρίσκεται ήδη σε συναγερμό. Στα γεράνια όρη, πάνω από την Κινέτα, εκδηλώνεται μεγάλη πυρκαγιά. Στο ενιαίο συντονιστικό κέντρο επιχειρήσεων, το ΕΣΚΕ, βρίσκονται ο αρχηγός του πυροσβεστικού σώματος Σωτήρης Τερζούδης, ο επαρχηγός Βασίλης Ματθεόπουλος, ο διοικητής του ΕΣΚΕ και υπεύθυνος για τα εναέρια μέσα Ιωάννης Φωσιέρης, καθώς και ο αναπληρωτής υπουργός προστασίας του πολίτη Νίκος Τόσκας. Εκείνη την ώρα η προσοχή όλων είναι στραμμένη στη φωτιά της Κινέτας που εξαπλώνεται επικίνδυνα. Ωστόσο, λίγο μετά το μεσημέρι, στην οδό Ανδρούτσου, στον Ταού Πεντέλης, ένας πολίτης καίει ξερά κλαδιά στον κήπο του σπιτιού του. Όταν τελειώνει, δεν σβήνει πλήρως φωτιά και φαίνεται πως σκεπάζει με χώμα. Στη 1 και 4 λεπτά, ενώ η φωτιά στα γεράνια όρη παίρνει διαστάσεις, από το ΕΣΚΕ δίνεται εντολή εκένωσης για τους οικισμούς Γαλήνη και Πανόραμα της Κινέτας. Η επιχείρηση εκένωσης πραγματοποιείται πόρτα-πόρτα από αστυνομικούς και πυροσβέστες. Μέχρι τις 3:30 το μεσημέρι, η φωτιά έχει φτάσει στη θάλασσα. Φαινομενικά, η Κινέτα έχει σωθεί. Αλλά λίγη ώρα αργότερα, η τραγωδία ξεκινά αλλού. Στις 4 και 6 λεπτά εκδηλώνεται νέα αστεία φωτιάς στο Καλαμάκι Ισθμού Κορίνθου, έξω από την περίφραξη των δηληστηρίων, όπου σπέβδουν επίγεια και εναέρια μέσα. Στις 4 και 25, μετά την προβλεπόμενη αύξηση της έντασης των ανέμων, τα υπολείμματα της πρωινής καύσης των κλαδιών στον Ταού Πεντέλης αναφλέγονται ξανά. Η φωτιά ξεκινά χαμηλά, επειδή η περιοχή είχε καεί και στο παρελθόν. Το έδαφος καλύπτεται κυρίως από ξερά χόρτα και θάμνους. Στις 16 και 41 γίνεται η πρώτη αναγγελία στο 199 της πυροσβεστικής υπηρεσίας. Όμως τα 2 πυροσβεστικά οχήματα που θα έπρεπε να βρίσκονται σε επιφυλακή, μόλις 4 χιλιόμετρα από το σημείο εκδήλωσης φωτιάς, είχαν μετακινηθεί για να συμμετάσχουν στην κατάσβεση της πυρκαγιάς στην Κινέτα. Στις 5 και 10 η πυρκαγιά κατευθύνεται προς τις κατοικημένες περιοχές, την Καλλιτεχνούπολη και το Νέο Βουτσά. Οι κάτοικοι δεν έχουν λάβει καμία προειδοποίηση
για τον επερχόμενο κίνδυνο και ευνηδιάζονται. Μέσα στον πανικό εγκαταλείπουν τις κατοικίες τους προσπαθώντας να σωθούν. Την ίδια στιγμή, οι κάτοικοι στο Μάτι και στο κόκκινο λιμανάκι παραμένουν ανυποψίαστοι, συνεχίζοντας την καθημερινότητά τους. Η φωτιά περνά τη Λεωφόρο Μαραθώνος και κινείται προς το Μάτι, σε διαφορετικά σημεία και χρονικές στιγμές. Καθώς οι φλόγες πλησιάζουν, οι κάτοικοι του Νέου Βουτσά καταφεύγουν προς το Μάτι, αναζητώντας σωτηρία στη θάλασσα. Όταν οι κάτοικοι του ματιού αντιλαμβάνουν τη φωτιά, έρχονται αντιμέτωποι με απόλυτο κυκλοφοριακό χάος. Οι δρόμοι μπλοκάρουν από τον πανικό των οδηγών, που δεν γνωρίζουν προς ποια κατεύθυνση να κινηθούν με ασφάλεια, αλλά και από τα οχήματα που καταφθάνουν συνεχώς στην περιοχή. Αυτά τα αυτοκίνητα προέρχονται τόσο από το Νέο Βουτσά όσο και από τη Λεωφόρο Μαραθώνος, καθώς η αστυνομία εκτρέπει την κυκλοφορία προς το Μάτι. Στις 5 το απόγευμα, η Χριστίνα Βασιλείου, δημοτική σύμβουλος και υπεύθυνη των παιδικών κατασκηνώσεων του Δήμου Αθηναίων, παίρνει την πρωτοβουλία για να μάθει εάν υπάρχει κίνδυνος. Καλεί τον αντιπύραρχο Ανατολικής Αττικής Χαρά Λαμποχιώνη και τον ρωτά εάν οι κατασκηνώσεις πρέπει να κενωθούν. Η απάντησή του είναι ξεκάθαρη. Κυρία Βασιλείου, η φωτιά είναι ανεξέλεκτη. Εκενώστε αμέσως. Ενεργοποιεί το σχέδιο Θεμιστοκλής. Συγκεντρώνει τα παιδιά και το προσωπικό στο γήπεδο ποδοσφαίρου, κατόπιν στη θάλασσα, και οργανώνει την απομάκρυσή τους με πούλμαν προς την Τεχνόπολη του Δήμου Αθηναίων, όπου εκεί τους περίμεναν οι γονείς τους. Χάρη στη γρήγορη αντίδραση και τη συντονισμένη προσπάθεια της ίδιας και των συνεργατών της, 621 παιδιά και 300 εργαζόμενοι σώζονται εγκαίρως, ενώ 20 άτομα παραμένουν πίσω για να προστατεύσουν τις εγκαταστάσεις. Είναι η τρίτη συνεχόμενη χρονιά που ο Κώστας και η οικογένειά του νοικιάζουν εξοχικό σπίτι στο Μάτι. Όμως είναι η πρώτη φορά που εκεί βρίσκονται και οι γονείς του μαζί με τα εγγόνια τους. Ο Κώστας και η σύζυγός του εκείνη την ημέρα βρίσκονται στο σπίτι του στην Αθήνα. Γύρω στις 5:30 το απόγευμα διαβάζει στο διαδίκτυο για τη φωτιά στην Καλλιτεχνούπολη και αρχίζει να τηλεφωνεί στους γονείς του. Όμως δεν καταφέρει να επικοινωνήσει. Τότε καλεί έναν φίλο του, πυροσβέστη από το σταθμό της Νέας Μάκρης, ο οποίος επιστρέφει από την Κινέτα. Το ρωτά αν γνωρίζει αν συμβαίνει κάτι στην περιοχή. Λίγο αργότερα, ο φίλος του τον καθησυχάζει. Δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας. Δεν έχουμε καμία ενημέρωση για φωτιά στο Μάτι. Ο Μιχάλης βρίσκεται στο σπίτι του μαζί με τη σύζυγό του, τη Βασιλική και την κόρη τους. Αρχικά πιστεύουν πως οι καπνοί που βλέπουν στον ορίζοντα προέρχονται από την Κινέτα. Λίγο αργότερα μαθαίνουν ότι έχει ξεσπάσει μια άλλη φωτιά, πιο κοντά τους, στον Ταού Πεντέλης. Ωστόσο, καμία ενημέρωση δεν έχει δοθεί. Δεν ακούγονται ελικόπτερα, σιρήνες πυροσβεστικών, ούτε καμπάνες να χτυπούν. Η περιοχή είναι βυθισμένη σε απόλυτη ησυχία. Στις 6 παράτεταρτο, η Βασιλική κοιτάζει από το παράθυρο του σαλονιού της προς το σπίτι των γονιών της. Δεν το βλέπει πια, μόνο έναν μαύρο πυκνό καπνό. Ο Μιχάλης στρέφεται προς εκείνη και της λέει: «Πρέπει να φύγουμε τώρα, αλλιώς θα καούμε ζωντανοί». Οι γονείς της Δήμητρας και ο αδερφός της με την οικογένειά του λείπουν διακοπές. Η ώρα είναι 6 παρατέταρτο. Αρχίζουν να πέφτουν τα πρώτα αποκαΐδια. Η Δήμητρα με νευρικές κινήσεις αρχίζει να ετοιμάζει ένα σάκο βαγιάζ. Έχει ένα κακό προαίσθημα. Παίρνει τη μητέρα της τηλέφωνο και της λέει ότι κάτι κακό θα συμβεί και πως την αγαπάει. Στη συνέχεια την καλεί ο αδερφός της προσπαθώντας να την ηρεμήσει και της λέει: «Μην ανησυχείς, ποτέ δεν έχουν αφήσει τη φωτιά να περάσει τη Λεωφόρο Μαραθώνος. Όλα θα πάνε καλά». Στο ΕΣΚΕ, ο διοικητής Ιωάννης Φωσιέρης δηλώνει στις 6 παρατέταρτο και 6 παρά 10 δέχεται 2 διαδοχικές κλήσεις από επιχειρηματία της Motor Oil, ο οποίος ζητά επίγουσα συνδρομή της πυροσβεστικής για φωτιά εντός των δηληστηρίων. Ακολουθεί και τρίτη κλήση, αυτή η φορά από τον μηχανικό ασφαλείας της εταιρείας, που τονίζει ότι η κατάσταση είναι επικίνδυνη και παρακαλεί για εναέρια μέσα. Μετά τις κλήσεις αυτές, το ΕΣΚΕ διατάζει εκτροπή εναέριου μέσου που ήταν έτοιμο να επιχειρήσει στον Ταού Πεντέλης, προκειμένου να κινηθεί προς τα δηληστήρια. Η εντολή δόθηκε παρότι η φωτιά ήταν έρπουσα και δεν υπήρχε ανάγκη εναέρης επέμβασης. Η πυρκαγιά στη Motor Oil είχε ξεκινήσει στις 4 η ώρα και 6 λεπτά, ενώ στις 5 παρατέταρτο ο σύνδεσμος της πυροσβεστικής αναφέρει ότι η φωτιά είναι χαμηλή και περιορισμένη σε θάμνους. Κατά την κατάθεσή του, ο πραγματογνώμονας πως η εκτροπή του εναέριου μέσου ήταν αδικαιολόγητη
Χαρακτηριστικά είπε: πρώτο μέλημα του πυροσβέστη είναι να σώσει ανθρώπινες ζωές, όχι δομές. Και όταν ρωτήθηκε εάν η φωτιά ήταν πράγματι εντός των δηληστηρίων, απάντησε: όχι, ήταν εκτός των εγκαταστάσεων. Χρειαζόμαστε επιγόντως τα εναέρια, γιατί η φωτιά, εάν περάσει τη Χαράδρα, δεν μπορούμε να την κρατήσουμε με τίποτα. Λένε για φωτιά στη Μοτορόιλ, ισχύει? Ναι. Ισχύει, Ναι. Μέσα είναι? Μέσα. Εκεί έκανε ρήψεις. Ω Θεέ μου και Χριστέ μου. Τη Μοτορόιλ την καλύψαμε. Τώρα πάει η Εμβραβίδα, δεν την πρόλαβε και είχε πάει και είχε πάρει νερό στη Ραφίνα. Γιατί τη είχαμε δώσει αρχική εντολή για να πάει Νταού. Οπότε. Έριξε ένα νερό όμως στον Νταού, Ναι. και τώρα πάει στα δηληστήρια. Πριν συνεχίσουμε όμως, θέλω να πω 2 λόγια για το χορηγό μας, τη Freedom 24. Διαχρονικά στην Ελλάδα υπήρχε έντονος οικονομικός αναλφαβετισμός και σε αυτό προσθέθηκε η οικονομική κρίση του 2008 με αποτέλεσμα να μειωθούν οι επενδυτικές ευκαιρίες και οι Έλληνες να ζήσουν το χρηματοοικονομικό αποκλεισμό. Το 2021 η Freedom 24 πήρε μια πολύ σημαντική απόφαση. Παρά τα πολλά προβλήματα στην ελληνική αγορά, η εταιρεία πίστεψε, επένδυσε σε αυτή και τα κατάφερε. Πλέον έχει ξεπεράσει τους 100.000 πελάτες η χώρα μας, δίνοντάς μας την ευκαιρία και την επιλογή της επένδυσης. Ενώ η πλατφόρμα διαχειρίζεται κεφάλαια 330 εκατομμυρίων δολαρίων στην ελληνική αγορά. Επίσης, πίστεψε και σε εμάς, τους δημιουργούς ανεξαρτήτου περιεχομένου, και μας έδωσε την ευκαιρία να αποδείξουμε ότι η διαφημιστική μας δύναμη μπορεί να κάνει μια καλή εταιρεία μεγάλη. Τα παραδοσιακά μέσα δεν είναι μονόδρομος. Όμως το σημαντικότερο είναι ότι η Freedom 24 εκπαίδευσε το ελληνικό κοινό. Από τις δικές της χορηγίες, πολλοί Έλληνες έμαθαν πώς να επενδύουν, τι είναι τα ETFs και πώς λειτουργεί ο αναλογισμός. Με ειλικρίνεια και υπευθυνότητα μας μίλησε για τα ρίσκα που πάντα υπάρχουν σε κάθε επένδυση, ώστε να πάρουμε ενημερωμένες αποφάσεις, και συνέβαλε σε μια μεγάλη αλλαγή στην νοοτροπία του κόσμου. Κάνε και εσύ το βήμα που έκαναν ήδη περισσότεροι από 100.000 Έλληνες. Άνοιξε λογαριασμό στην Freedom 24 από το link στην περιγραφή και απόκτησε τώρα εύκολη και ασφαλή πρόσβαση στις διεθνείς χρηματαγορές. Ευχαριστώ και πάλι τη Freedom 24 για την υποστήριξη αυτού του βίντεο. Ο πραγματογνώμονας Δημήτρης Λιώτσιος αναφέρει: υπήρξε παρέμβαση από το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη προκειμένου να δοθεί άδεια διαχείρισης των εναέριων μέσων. Σύμφωνα με όσο κατάθεσε, ζητήθηκε έγκριση από τον τότε Υπουργό Νίκο Τόσκα. Ο πραγματογνώμονας εξήγησε πως ο Υπουργός δεν έχει επιχειρησιακή αρμοδιότητα να παρεμβαίνει σε τέτοιο επίπεδο, ειδικά την ώρα που εξελίσσεται έκτακτο συμβάν. Όταν η πρόεδρος ρώτησε εάν το ελικόπτερο που στάλθηκε στη Motoroil έπρεπε όντως να βρίσκεται εκεί, ο πραγματογνώμονας απάντησε: δεν θα το πω εγώ αυτό, όμως εκείνη την ώρα έπρεπε κάποιο εναέριο μέσο να επιχειρεί στον Νταού Πεντέλης. Εκεί δηλαδή όπου η φωτιά είχε αρχίσει να ξεφεύγει. Στις ηχογραφημένες συνομιλίες που προσκόμισε ο Λιώτσιος, προκύπτει ότι οι αποφάσεις για τα εναέρια μέσα περνούσαν από πολλαπλά επίπεδα, προκαλώντας καθυστέρηση. Στο δικαστήριο, ο κατηγορούμενος αξιωματικός είπε: από τη στιγμή που υπάρχει φυσική και πολιτική ηγεσία, εγώ απλά προτείνω, αλλά δεν δίνω εντολή. Αν συμφωνήσουν, απογειώνεται. Ο Δημήτρης Λιώτσιος κατέθεσε επίσης ότι τις κρίσιμες ώρες υπήρχαν διαθέσιμα 13 εναέρια μέσα, γνωστά στο ΕΣΚΕ, τα οποία ποτέ δεν έλαβαν εντολή να επιχειρήσουν. Από την προηγούμενη κιόλας ημέρα, το ΕΣΚΕ δεν είχε στείλει αίτημα στο Γενικό Επιτελείο Αεροπορίας για ένα αέρα πτήση, παρά το δελτίο κινδύνου επίπεδου 4 και τις προβλέψεις για ισχυρούς δυτικούς ανέμους. Έτσι, στις 23 Ιουλίου, μόνο ένα αεροσκάφος ιδιωτικής αερολέσχης πραγματοποίησε επιτήρηση μετά το μεσημέρι, λίγο πριν ξεσπάσει φωτιά στον Νταού Πεντέλης. Κατά την ακροματική διαδικασία, ο πρόεδρος του δικαστηρίου ρώτησε: αν στις 5 και 20 είχε δοθεί εντολή για εκένωση, θα μπορούσαν οι κάτοικοι του Νέου Βουτσά να έχουν φύγει μέχρι τις 6? Ο Λιώτσιος απάντησε: ναι, θα μπορούσαν. Οι κάτοικοι στο μάτι θα προλάβαιναν να φύγουν μέχρι τις 6 και 20. Ο πραγματογνώμονας επέμενε ότι υπήρχε χρόνος και περιθώριο εκένωσης. Αν είχε δοθεί εγκαίρως εντολή, οι κάτοικοι θα μπορούσαν να κινηθούν είτε προς τη Νέα Μάκρη είτε προς τη Ραφίνα, όπως είχε προβλεφθεί στα σχέδια των Δήμων. Ο Λιώτσιος εξήγησε ότι υπήρχαν τουλάχιστον 25 δίωδοι προς τη θάλασσα κατά μήκος της παραλίας του ματιού, σε απόσταση μόλις 20 λεπτών με τα πόδια για ένα μέσο άνθρωπο. Αν είχε δοθεί σήμα εκένωσης μέχρι τις 5 και 20, ο κόσμος θα είχε προλάβει να φτάσει με ασφάλεια στη θάλασσα πριν τις 6. Αντί γι' αυτό, καμία προειδοποίηση δεν έφτασε στους κατοίκους.
Κατηφορίζω τον δρόμο από το σπίτι μας προς τη θάλασσα. Βλέπω τους γείτονες στις αυλές απορριμμένους να κοιτάζουν προς το νέο Βουτσά, χωρίς να ξέρουν πως η φωτιά έχει ήδη περάσει τη λεωφόρο Μαραθώνος και πως κινδυνεύουν. Παίρνω τηλέφωνο την κόρη μου τη Λιδία, που λίγα λεπτά πριν της είχα πει να πάει στο κέντρο στο μάτι. Την ακούω να κλαίει. Γιατί με έστειλες εδώ? Είμαι εγκλωβισμένη με το αυτοκίνητο και υπάρχουν φλόγες. Τι να κάνω τη γιαγιά? Μέχρι εκείνη τη στιγμή νομίζω πως η φωτιά έχει περάσει μόνο από το δικό μας δρόμο. Ξαφνικά συνειδητοποιώ ότι σε άλλα σημεία του οικισμού από την πλευρά της Ραφίνας η φωτιά έχει περάσει νωρίτερα. Και εγώ ανύποπτη έχω στείλει το παιδί μου και τη μητέρα μου εκεί. Παίρνω τηλέφωνο τον Ανδρέα για να του πω ότι κινδυνεύει το παιδί μας. Δεν με πιστεύει, οι ειδήσεις δεν λένε τίποτα, μου απαντά. Βγάζω μια φωτογραφία και του στέλνω να τη δει. Η ώρα είναι 6:33. Δίνω οδηγίες στη μικρότερη κόρη μου να μπει στη θάλασσα και ετοιμάζομαι να πάω με τα πόδια να βρω τους δικούς μου. Η Λιδία καταφέρει να φτάσει στο σημείο που την περιμένω και φεύγουμε όλοι μαζί προς τη Νέα Μάκρη παραλιακά. Πίσω μας κανένα αυτοκίνητο δεν βγαίνει πια από το μάτι προς Νέα Μάκρη. Όλοι έχουν εγκλωβιστεί. Δεν υπάρχει κανείς να τους καθοδηγήσει. Αντίθετα, βλέπω κομβόι αυτοκινήτων να κατευθύνεται προς το μάτι. Ανοίγω το παράθυρο και φωνάζω στην πρώτη οδηγό. Πού πάτε? Το μάτι καίγεται. Προς τα εκεί μας είπε η αστυνομία να πάμε. Η ηλικιωμένη συνοδηγός της κάνει νόημα. Άστη, μην την ακούς. Για μια στιγμή διστάζω, μήπως πάω λάθος. Αλλά μπροστά μου ο ουρανός είναι καθαρός, ενώ πίσω μου έχω αφήσει την κόλαση. Στη στρογγυλή πλατεία στην Αμπελούπολη βλέπω ένα περιπολικό. Ο αστυνομικός δείχνει σαστισμένος και ανίδεος. Μου λέει απλώς πηγαίνετε προς όπου νομίζετε. Αποφασίζω να συνεχίσουμε προς τη Νέα Μάκρη. Κατά τη διαδρομή βλέπω ότι ο δρόμος δεξιά και αριστερά είναι κλεισμένος με σειρματοπλέγματα από τις δημόσιες και στρατιωτικές κατασκηνώσεις. Εάν η φωτιά μας προλάβει εδώ, δεν θα έχουμε καμία ελπίδα διαφυγής. Ο πραγματογνώμονας Ανδριανός Κουρμπάτζης αναφέρει ότι δεν υπήρξε κεντρικός συντονισμός. Όπως προκύπτει από τις συνομιλίες, ο καθένας ενεργούσε αυτόνομα, χωρίς σαφείς εντολές. Και σε κάποια στιγμή ο συντονισμός χάθηκε εντελώς. Αναφορικά με την παντελή έλλειψη ενημέρωσης των κατοίκων, υπενθυμίζει ότι το ελικόπτερο της πυροσβεστικής διαθέτει μεγαφωνικό σύστημα, ενώ το ελικόπτερο της αστυνομίας έχει ακόμα πιο ενισχυμένο. Μάλιστα, όπως σημειώνει, λίγες εβδομάδες πριν από τη φωτιά, τον Μάιο, στην άσκηση διαπυρός του πυροσβεστικού σώματος, ο τότε αναπληρωτής υπουργός προστασίας του πολίτη Νίκος Τόσκας είχε δηλώσει δημόσια πως τα μέσα της αστυνομίας εντάσσονται στο σχεδιασμό της πυροσβεστικής. Όταν η φωτιά περνά τη λεωφόρο Μαραθώνος με κατεύθυνση προς τη θάλασσα, η αστυνομία διακόπτει την κυκλοφορία των οχημάτων και στις δύο κατευθύνσεις. Τα αυτοκίνητα που έρχονται από την Αθήνα προς Νέα Μάκρη και Μαραθώνα, λίγα μέτρα μετά τη διασταύρωση της Ραφίνας, εκτρέπονται προς τον παράλληλο εσωτερικό δρόμο που οδηγεί στο Κόκκινο Λιμανάκι και το Μάτι. Αντίστοιχα, τα οχήματα που κατευθύνονται προς την Αθήνα εκτρέπονται στο ύψος του Ζούμπερη και του Αγίου Ανδρέα, οδηγούμενα κι αυτά μέσα στο Μάτι. Οι οδηγοί, ανυποψίαστοι, ακολουθούν τις οδηγίες της αστυνομίας. Στην πράξη όμως, η εκτροπή αυτή οδηγεί εκατοντάδες αυτοκίνητα μέσα στην πορεία της φωτιάς. Έτσι, δημιουργείται ένα κυκλοφορικό αδιέξοδο. Οχήματα που λίγα λεπτά πριν βρίσκονταν σε ασφαλή περιοχή εκτρέπονται μέσα στη φωτιά και μπλέκουν με τα αυτοκίνητα των κατοίκων που προσπαθούν να φύγουν. Ο κόσμος τρέχει προς την παραλία της Αργυράς Ακτής, τη μεγαλύτερη στο Μάτι. Ένα μικρό άνοιγμα, περίπου 100 μέτρα μήκος και λίγα μέτρα πλάτος, γίνεται το μοναδικό σημείο σωτηρίας. Σε έναν χώρο που χωράει πολύ 50 ανθρώπους, έχουν μαζευτεί εκατοντάδες, γύρω στα 700 με 800 άτομα. Από την καφετέρια πετάγονται κομμάτια από λαμαρίνες, τέντες και καμένα ξύλα. Σύντομα ακούγονται εκρήξεις από τις φιάλες υγραερίου που βρίσκονται στο χώρο. Η ώρα είναι 6:30 το απόγευμα. Η Βασιλική και οι εγγονοί της μένουν πιασμένες χέρι-χέρι στα ριχά της Αργυράς Ακτής. Έχουν βγάλει τα παντελόνια τους για να μην τις βαραίνουν και φοράνε μόνο τις μπλούζες τους και τα σακίδια στην πλάτη. Ο καπνός είναι τόσο πυκνός που δυσκολεύονται να αναπνεύσουν. Το νερό στη θάλασσα είναι καυτό και ο ουρανός βρέχει από καΐδια. Ξαφνικά βλέπουν το στέγαστρο της καφετέριας να ξεκολλάει και να κατευθύνεται φλεγόμενο προς το μέρος τους. Όλοι όσοι βρίσκονται εκεί, μαζί και η Βασιλική με την εγγονή της, αναγκάζονται να εγκαταλείψουν τα ριχά για να κολυμπήσουν προς τα βαθιά για να γλιτώσουν. Η ορατότητα είναι μηδενική λόγω του καπνού και δεν ξέρουν προς τα που είναι στεριά. Επιπλέουν στο νερό προσπαθώντας να αναπνεύσουν και να μην χάσουν η μία την άλλη.
Το σκυλάκι της φίλης της Βασιλικής προσπαθεί να ανέβει πάνω της, αλλά εκείνη δεν μπορεί να το κρατήσει. Το ζώο φεύγει μακριά μέσα στο σκοτάδι. Όταν το χάνει από τα μάτια της, νομίζει πως πνίγηκε. Όμως το σκυλί, χάρη στην όσφρησή του, κολυμπάει στα τυφλά προς την ακτή. Αργότερα τα μεσάνυχτα, η κόρη της Βασιλικής το βρίσκει έξω από το σπίτι σε κατάσταση σοκ να περιμένει. Κατά τη διάρκεια της δίκης, η συζήτηση αγγίζει τις ευθύνες των αρχών και ειδικά του Νίκου Τόσκα. Ο συνήγορος πολιτικής αγωγής Βασίλης Καπερνάρος αναφέρει ότι έκανε μήνυση εγκαίρως και η μήνυση μπήκε στα συρτάρια της Βουλής. Στη συνέχεια, η συζήτηση στρέφεται στο 112 και την οργανωμένη απομάκρυνση. Ο συνήγορος αναφέρει ότι το 112 προβλεπόταν από το 2007, όμως ποτέ δεν είχε έρθει σε λειτουργία. Ο πραγματογνώμονας εξηγεί πως το σύστημα είχε θεσπιστεί ακόμη νωρίτερα, ήδη από το 1998, στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Προγράμματος e-Call και αναβαθμίστηκε το 2014 όταν υπογράφηκε σύμβαση για την υλοποίησή του στην Ελλάδα με τη σημερινή μορφή. Ωστόσο, η σύμβαση παρουσίαζε ελλείψεις και ασαφίες, με αποτέλεσμα το σύστημα να μην τεθεί ποτέ σε λειτουργία. Σύμφωνα με τον τότε Υφυπουργό Ναυτιλίας Νεκτάριο Σαντορινιό, 710 άνθρωποι που είχαν εγκλωβιστεί στις ακτές της Ραφίνας, ανάμεσά τους από το κόκκινο λιμανάκι και το μάτι, απεγκλωβίζονται και μεταφέρονται στο λιμάνι της Ραφίνας και από εκεί οδηγούνται σε ασφαλή προορισμό. Όπως δήλωσε ο ίδιος από το λιμάνι, από την πρώτη στιγμή που διαπιστώσαμε ότι υπήρχαν άνθρωποι εγκλωβισμένοι στις ακτές, δόθηκε εντολή να κινητοποιηθούν τα σκάφη του λιμενικού για να τους προσεγγίσουν. Στην επιχείρηση συμμετείχαν περίπου 12 σκάφη του λιμενικού σώματος, καθώς και 30 ιδιωτικά και ταχύπλοα σκάφη. Το λιμενικό πότε ενημερώθηκε? Στις 6 και 10 το απόγευμα, το Κέντρο Έρευνας και Διάσωσης του Λιμενικού πληροφορείται ότι βρίσκονται άνθρωποι στη θάλασσα από την αντίστοιχη υπηρεσία στη Δανία, γιατί υπήρχαν 12 Δανείοι στη θάλασσα. Στις 7 παρά 10 ενημερώθηκε από πολίτη προφορικά και όπως αναφέρει, κανένας φορέας δεν έστειλε έγγραφο. Διέθεσε μέσα το λιμενικό. Από διώτες έγινε διάσωση των ανθρώπων στη θάλασσα. Το λιμεναρχείο αναφέρει ότι δεν ενημερώθηκε από κανέναν φορέα. Το έγκαυμα είναι από τους πιο επώδυνους και καταστροφικούς τραυματισμούς που μπορεί να υποστεί ένας άνθρωπος. Για να γίνει αντιληπτή η σοβαρότητά του, ένα ολικού πάχους έγκαυμα, δηλαδή εκείνο που καταστρέφει όλα τα στρώματα του δέρματος, έχει για τον οργανισμό την ίδια βαρύτητα με ένα διπλό ακροτηριασμό των ποδιών στο ύψος των μυρών. Περισσότεροι από 70 άνθρωποι, ανάμεσά τους και παιδιά, φέρουν εγκαύματα που ξεπερνούν το 20% της επιφάνειας του σώματός τους. Στα νοσοκομεία αρχίζουν να φτάνουν οι πρώτοι τραυματίες, με εγκαύματα, εφράγματα, αναπνευστικά προβλήματα και άλλες επιπλοκές. Οι συγγενείς καταφθάνουν αναζητώντας τους δικούς τους ανθρώπους, ελπίζοντας να τους βρουν ζωντανούς. Η Μαρία φτάνει στον Ευαγγελισμό την ίδια στιγμή με το στενοφόρο που μεταφέρει τα πεθερικά της. Τότε συνειδητοποιεί τι έχει συμβεί. Ο πεθερός της είναι καμένος σε όλο το σώμα, το δέρμα του μαύρο και παραμορφωμένο από τη φωτιά. Η πεθερά της, επίσης καμένη, της λέει: «Τα παιδιά είναι εντάξει, τα φέραμε». Ο σύζυγος της Μαρίας, ο Κώστας, τρέχει στο νοσοκομείο των Πέδων αναζητώντας τα παιδιά τους. Ο γιος του φέρει εγκάβματα στα χέρια, στα πόδια και στα αυτιά, στα σημεία δηλαδή που είχαν μείνει ακάλυπτα. Τότε αντιλαμβάνεται πως ο πατέρας του κρατούσε το παιδί αγκαλιά, προστατεύοντάς το με το ίδιο το σώμα. Τις επόμενες μέρες συνεχίζουν να δηλώνονται αγνοούμενοι. Τα κλιμάκια της ΕΜΑΚ εντοπίζουν απαθρακωμένους ανθρώπους μέσα σε κλειστά σπίτια, ενώ από τη θάλασσα ανασύρονται πνιγμένοι, ακόμη και σε μεγάλες αποστάσεις από την περιοχή της φωτιάς. Στους δρόμους βρίσκονται πάνω από 800 καμένα αυτοκίνητα. Ο τρόπος που είναι εγκαταλειμμένα φανερώνει τον πανικό των οδηγών, το ένα πάνω στο άλλο, με ανοιχτές πόρτες και τα κλειδιά ακόμα στη μίζα. Μέσα σε ορισμένα από αυτά εντοπίζονται απαθρακωμένοι άνθρωποι. Πολλές οικογένειες έχουν ταυτόχρονα νεκρούς συγγενείς, εγκαυματίες στα νοσοκομεία και καταστραμμένα σπίτια.
Οι άνδρες της ΕΜΑΚ περισυλλέγουν νεκρούς απαθρακωμένους ανθρώπους σε μη αναγνωρίσιμη μορφή. Στα νεκροταμεία φτάνουν συνεχώς δεκάδες κίτρινοι σάκοι. Όσοι έχουν αγνοούμενους καλούνται να δώσουν δείγμα DNA. Σε ορισμένες περιπτώσεις παραδίδονται και θάβονται λάθος οροί, με αποτέλεσμα οι συγγενείς να χρειάζονται να υποβληθούν στη διαδικασία εκταφής. Σε άλλες περιπτώσεις πραγματοποιήθηκαν συμπληρωματικές κηδείες, όπου εντοπίστηκαν εναπομείναντα μέλη των θυμάτων. Ο τότε αναπληρωτής Υπουργός Υγείας Παύλος Πολάκης δηλώνει: «Λειτουργήσε αποτελεσματικά το σύνολο των μηχανισμών του κράτους, όσο και αν ο τελικός αριθμός των θυμάτων θολώνει την εικόνα». Εξηγεί ότι την ημέρα της φωνικής πυρκαγιάς εκενώθηκε συνολικά πληθυσμός 13.500.000 ανθρώπων, ενώ 1.200 παιδιά από κατασκηνώσεις και 1.000 πολίτες εγκλωβισμένες παραλίες απομακρύνθηκαν με ασφάλεια. Ωστόσο, οι μαρτυρίες διασωθέντων και των εμπλεκομένων διαψεύδουν αυτήν την εικόνα, τονίζοντας, όπως είπαμε, πως οι κατασκηνώσεις εκενώθηκαν με πρωτοβουλία της υπεύθυνης Χριστίνας Βασιλείου, ενώ οι εγκλωβισμένες παραλίες διασώθηκαν χάρη στους ψαράδες και στους ιδιώτες, και όχι λόγω της αποτελεσματικότητας του κρατικού μηχανισμού. Όχι κύριοι, πρέπει να πέσουν μάντρες επιτέλους. Πρέπει να συγκρουστούμε με συγκεκριμένα συμφέροντα. Θα σας πω κάτι πολύ συγκεκριμένο. Πηγαίνετε, όχι στο παρελθόν, στην Πεντέλη μετά τις τελευταίες πυρκαγιές του 2009 στις αναδαστατωές περιοχές. Ναι. Εάν λοιπόν βρούμε, και σας καλώ, εάν βρούμε λοιπόν ένα αυθαίρετο το οποίο χτίστηκε μετά το 2009 στις αναδαστατωές περιοχές που κηρυχθήκαν στις τελευταίες πυρκαγιές τότε της Πεντέλης, τι θα πρέπει να το κάνουμε, να τον κρεμίσουμε, να το αφήσουμε? Οποιοδήποτε και αν είναι αυτό. Οποιοδήποτε είναι αυτό. Εγώ λέω ναι. Why wasn't there a coordinated planning effort to allow us to leave? This is a crime. This is a crime from the past. Because in Mati and in this coast of Athens, all these properties, the majority, is without license. And they have occupied the coast without rules. After this tragedy, I think is a moment to understand to themselves that it's dangerous for them and for their families to don't follow the rules and the laws. You mean partly this is down to the fact that people have been building amongst the pine trees, that there was a big risk because it wasn't following planning permission? But the other question would be then why were they allowed to do that? We don't allow. Ότι κυβερνάμε μια χώρα που επί χρόνια κυριάρχησαν στρεβλώσεις, που ολόκληροι οικισμοί χτίστηκαν αυθαίρετα πάνω σε ρέματα και παραλίες, που με ευθύνη και του πελατειακού κράτους δημιουργήθηκαν ολόκληρα οικιστικά συμπλέγματα χωρίς καμία πρόβλεψη για την ασφάλεια των πολιτών τους, των κατοίκων τους. Αυτό το κράτος όμως σήμερα το διοικούμε εμείς. Το 2015, μόλις ανέλαβε τη διακυβέρνηση της χώρας η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, ο Υπουργός Περιβάλλοντος Γιάννης Τσιρόνης προανήγγειλε νομοθετική ρύθμιση για την νομιμοποίηση των αυθαιρέτων, νόμος 4495 του 2017. Υπήρξε ο ευνοϊκότερος νόμος για την τακτοποίηση αυθαιρέτων, με σημαντική μείωση των προστίμων τακτοποίησης. Επιπλέον, αυθαίρετα τακτοποιήθηκαν και με νόμους που αφορούσαν την εκτός σχεδίου δόμηση, όπως ο νόμος Τρίτσι του 1983. Το κόκκινο λιμανάκι, κατά ένα μεγάλο μέρος του, βρίσκεται εντός σχεδίου πόλης από το 2012, σύμφωνα με το νόμο 998 του 1979. Δεν υπάγονται στη δασική νομοθεσία οι οικισμοί που προϋπήρχαν του έτους 1923. Το Μάτι υπήρξε αγροτική και όχι δασική περιοχή, η οποία ανήκε στη Μονή Πετράκη. Το 1930, λόγω ενός μεγάλου χρέους, η Μονή πούλησε σε αγρότες περίπου 4.500 στρέμματα γεωργικής γης. Παρότι ο οικισμός του Ματιού είναι εκτός σχεδίου πόλης, δεν είναι ούτε άναρχος ούτε αυθαίρετος. Η συντριπτική πλειονότητα των σημερινών κατοικιών, ιδίως των παραθαλάσσιων και των πολυκατοικιών, διαθέτουν νόμιμες άδειες που εκδόθηκαν κυρίως στην περίοδο 1967 έως 1974. Παρά το ότι η περιοχή ήταν εκτός σχεδίου, εκδόθηκαν οικοδομικές άδειες σύμφωνα με το προεδρικό διάταγμα 101 του 1967, το οποίο αφορούσε τις παραθαλασσικές εγκαταστάσεις.
Το 1985 εντάχθηκε στη ζώνη οικιστικού ελέγχου για παραθαριστική κατοικία, ολοκληρώνοντας έτσι την οικιστική του ανάπτυξη. Κάθε δεύτερο ακίνητο που αναγείρεται είχε την υποχρέωση να αφήνει διάδρομο πλάτους 2,5 μέτρων, ο οποίος οδηγούσε στη θάλασσα. Οι διάδρομοι αυτοί είναι 25 δίωδοι προς τη θάλασσα που εκτείνονται κατά μήκος περίπου 2 χιλιόμετρων. Οι δρόμοι στο Μάτι έχουν μέσο πλάτος περίπου 7 μέτρα. Ο βασικός οδικός άξονας του ματιού είναι η οδός Κύπρου, η οποία με κατεύθυνση προς τον Άγιο Ανδρέα και τη Νέα Μάκρη κατέληγε σε διέξοδο, σε περιφραγμένη έκταση ιδιοκτησίας του Ελληνικού Δημοσίου, όπου βρίσκονταν οι πρώην κατασκηνώσεις του ΝΑΤ και συνέχεια πέρασε στην ιδιοκτησία του ΕΦΚΑ. Το Μάτι δεν διαθέτει παραλίες. Οι κάτοικοι κατεβαίνουν για μπάνιο από μονοπάτια ή από τσιμεντένιες σκάλες που έχουν κατασκευάσει μόνοι τους. Η θάλασσα είναι βαθιά, με βράχους και γεμάτο αχινούς. Από την άλλη πλευρά, από το Μάτι έως τη Ραφίνα, περίπου 4,5 χιλιόμετρα, η ακτογραμμή αποτελείται από γκρεμούς ύψους 5 έως 15 μέτρων, κάτω από τους οποίους βρίσκεται η θάλασσα. Η μοναδική φυσική πρόσβαση για κολύμπι στην ευρύτερη περιοχή βρίσκεται περίπου στη μέση της διαδρομής, στο κόκκινο λιμανάκι, όπου η θάλασσα βρίσκεται 15 μέτρα χαμηλότερα από τον δρόμο. Ο πραγματογνώμονας Λιώσιος επισήμανε ότι το πυροσβεστικό σώμα γνωρίζει τις ιδιαιτερότητες κάθε περιοχής και διαθέτει αναλυτικούς χάρτες βάσει των οποίων ενεργεί. Όσον αφορά το πολεοδομικό ζήτημα, ανέφερε ότι στο σχέδιο δασών του πυροσβεστικού σώματος οι περιοχές της Νέας Μάκρης και του Ματιού δεν χαρακτηρίζονται ως αυθαίρετες. Τέλος, υπογράμμισε ότι η μορφολογία της περιοχής στο Μάτι, καθώς και η πρόσβαση στη θάλασσα ήταν σαφώς ευνοϊκότερες σε σχέση με την Κινέτα. Στην Κινέτα εξήγησε ότι οι κάτοικοι έπρεπε να περάσουν από 2 μόνο σημεία κάτω από την Εθνική Οδό για να φτάσουν στη θάλασσα. Ενώ στο Μάτι η μεγαλύτερη απόσταση από τη λεωφόρο Μαραθώνος μέχρι την ακτή δεν ξεπερνά το 1 χιλιόμετρο. Ένα μήνα μετά, περισσότερα από 2.500 σπίτια είχαν μείνει καμένα και ακατοίκητα. Λίγοι άνθρωποι παρέμειναν στην περιοχή. Τα τηλέφωνα δεν λειτουργούσαν, ενώ χρειάστηκαν μήνες για να αποκατασταθεί το δίκτυο. Ακόμη και το νερό, διότι σε πολλά σημεία είχαν καεί σωλήνες. Η ηλεκτροδότηση αποκαταστάθηκε ύστερα από 3 μήνες, καθώς είχαν καεί και οι κολόνες ΔΕΗ. Οι δρόμοι πλέον ήταν γεμάτοι αστυνομία και στρατό. Στημένες σκηνές, φορτηγά, στρατιώτες παντού. Το συσίτιο οργανώθηκε από το στρατό και φιλανθρωπικές οργανώσεις, ενώ ο Ερυθρός Σταυρός και οι γιατροί του ήταν παρόντες. Αυτό όμως που προκάλεσε τη μεγαλύτερη συγκίνηση ήταν η άφιξη εκατοντάδων εθελοντών. Ήρθανε από κάθε γωνιά της Ελλάδας. Η τοπική κοινωνία επέδειξε μια πρωτοφανή για τα ελληνικά δεδομένα αυτοοργάνωση. Οι κάτοικοι του Ματιού δημιούργησαν τη Συντονιστική Επιτροπή Κατοίκων, αναλαμβάνοντας ενεργό δράση στα ζητήματα αποκατάστασης της περιοχής και υποστήριξη των τραυματιών. Εθελοντές κάτοικοι δημιούργησαν την οργάνωση Salvia Burn Association, αφιερωμένη στο έγκαυμα και στους εγκαυματίες. Με τις παρεμβάσεις τους, το 2022 ψηφίστηκε το Εθνικό Μητρό Εγκαυματιών, επεκτείνοντας την κάλυψη του ΕΟΠΗ για τα υλικά αποκατάστασης σε όλους τους εγκαυματίες της χώρας. Μετά τη φωτιά ξεκινά η εισαγγελική έρευνα για τις ευθύνες τραγωδίας. Την πραγματογνωμοσύνη αναλαμβάνει ο αξιωματικός της πυροσβεστικής Δημήτρης Λιώτσιος. Από τα πρώτα και όλα στάδια συναντά καθυστερήσεις, απόκρυψη στοιχείων και πιέσεις να περιορίσει την έκταση της έρευνάς του. Τον Μάρτιο του 2019 η εισαγγελία ασκεί ποινική δίωξη σε 21 κρατικούς και αυτοδιοικητικούς παράγοντες για διαχειριστικά λάθη και παραλήψεις. Οι κατηγορίες αποδίδονται σε βαθμό πλημελήματος και βάσει του νόμου περί ευθύνης υπουργών η έρευνα δεν μπορεί να αφορά πολιτικά πρόσωπα. Έτσι, 230 μάρτυρες κατηγορίας και 21 κατηγορούμενοι, η δίκη για τη φωνική πυρκαγιά στο Μάτι ξεκίνησε στις 31 Οκτωβρίου 2022, δηλαδή 4 χρόνια μετά την τραγωδία. Ωστόσο, η έναρξη της δίκης δεν σηματοδοτεί μόνο τη δικαίωση των θυμάτων. Φέρνει στο προσκήνιο και τους ανθρώπους που βρέθηκαν απέναντι σε ένα μηχανισμό σιωπής. Ο Δημήτρης Λιώτσιος είχε ήδη καταγγείλει ότι δέχθηκε πιέσεις και απειλές. Στο εφετείο, όταν ρωτήθηκε εάν φοβάται για τη ζωή του, απάντησε «Βεβαίως και φοβάμαι. Έχω απειληθεί γι' αυτό. Όμως αυτό δεν επηρεάζει την κρίση μου ούτε την κατάθεσή μου». Λίγο αργότερα περιέγραψε ένα περιστατικό
που έμοιαζε να επιβεβαιώνει τους φόβους του. Μια μέρα ήμουνα στη λέσχη εξωματικών της Γαδά. Φεύγοντας από εκεί, πήγα βόλτα με τη μηχανή μου. Βγήκα στην Αττική Οδό με πορεία προς Λαμία και στη γέφυρα της Αύρας πήγα να πάρω πορεία προς το σπίτι μου. 900 μέτρα πριν φτάσω, αναγκάστηκα να φρενάρω για να κόψω ταχύτητα. Εκείνη τη στιγμή αντιλήφθηκα ότι είχε φύγει η αλυσίδα από τη μηχανή και είχε μπλοκάρει στα γρανάζια. Η μηχανή μου ήταν μόλις 2 ετών. Όταν την πήγα στο συνεργείο, ο τεχνικός με ρώτησε πώς είναι δυνατόν να είναι ξεβιδωμένο το παξιμάδι. Αυτό το παξιμάδι έχει τεχνολογία ασφαλείας και δεν ξεβιδώνει με τίποτα. Με δυναμόκλειδο βιδώνει και σφίγγει. Δεν συμπαγόταν ό,τι κάναμε διαγράψαμε την εμπειρία σου. Αν είναι ελπιστία, ελπίδια σου. Τότε αρχίζει και λέω σου. Άνεμο, αυσιμοίδο, μίξη πέφτουν τα σπίτια, βόμηση, ναυτική, διαθέτη. Γράφω αυτό, γράφω. Με αποτέλεσμα, η παιδιά μέσα στη μια ώρα που έφυγε από εκεί και εγώ, έτσι, θα το κοτσίπα και δεν μπορεί. Όλα αυτά τα γράφω. Όλα αυτά τα γράφω. Το οικογένειο γίνει για τον Αντρέουλο. Μετά σέσκησα με το ξελένο. Σέσκησα. Αλλά μην γράφει το οικογένειο του χρέου που την προβήγαινε και είναι νέος. Εγώ για πώς δεν κάνεις αυτό. Εγώ για αυτό μου. Κάνεις αυτό μου λέει. Και πες του εδώ. Μην γράφει ότι διευθύνεται ανωτέρου και μην γράψει ότι ευθύνεται ο δήμαρχος σίγουρου ο καθένας ή κάποια υπηρεσία, ούτε καθαργείο. Γιατί στο λέω έχεις 15 χρόνια, 20 για να πάρει συντέξη. Αυτή το χαρτάκι από πάνω, δεν να το θέλω έτσι. Αυτό είναι σάμο. Τους είναι, ναι. Και στην πρώτη φωτιά μου του σηκώνεις και τίποτα. Έτσι έγιναν οι πέσει στα παιχνίδια με καπέλο βασιλιάδη. Για να καθαρίσει ο καπέλος του βασιλιάδη, τον άφησε και στα επίθερα χωρίς εναέρια και στη μάνη χωρίς εναέρια. Υπάρχουν πρόσωπα πίσω από τις ευθύνες. Ποια είναι αυτά, ποιους θεωρείτε υπεύθυνους? Αδυνατό να αντιληφθώ, κυρία Πελώνη, τι σημαίνει πολιτική ευθύνη χωρίς καμία παραίτηση. Ειλικρινά δεν το καταλαβαίνω. Και νομίζω ότι το καταλαβαίνει και η μεγάλη πλειοψηφία, για να μην σας πω όλοι οι συμπολίτες μας. Όταν αναλαμβάνει κάποιος πολιτική ευθύνη για κάτι, πρέπει να συνοδεύεται αυτή η πολιτική ευθύνη και από μια πράξη. Και ξέρετε, να σας πω και κάτι, η παραίτηση είναι και μια πράξη προσωπικής ευθύνης. Πραγματικά αναρωτιέμαι πώς κάποιοι άνθρωποι, και θα σας τους κατονομάσω κιόλας στη συνέχεια, γιατί με ζητήσατε να προσωποποιήσω τις ευθύνες, κοιμούνται σήμερα και συνεχίζουν μακάρι να ασκούν τα καθήκοντά τους. Δεν αναφέρομαι μόνο στον ίδιο τον κύριο Τσίπρα, θα επανέλθω στις ευθύνες που καταλογίζω στον Πρωθυπουργό, αλλά ο κύριος Τόσκας, ο κύριος Κουρλέτης, η κυρία Δούρου, Γενικός Γραμματέας Πολιτικής Προστασίας και ο Αρχηγός της Αστυνομίας έχουν τεράστιες ευθύνες. Δεν θα έπρεπε να βρίσκονται σήμερα στη θέση τους, γιατί αύριο μπορεί να κληθούν να διαχειριστούν μια άλλη πυρκαγιά. Και ρωτώ σήμερα, ποιος Έλληνας πολίτης έχει εμπιστοσύνη σε αυτούς τους ανθρώπους να αντιμετωπίσουν άλλη μια φυσική καταστροφή? Αρκετοί περαστικοί που απλώς διέσυζαν τη λεωφόρο Μαραθώνος εκλοβίστηκαν εξαιτίας λαθασμένων χειρισμών. Όπως ότι 26 άνθρωποι εκλοβίστηκαν και πέθαναν σε ένα οικόπεδο μετά την εκτροπή της κυκλοφορίας προς το μάτι. Το οικόπεδο αυτό δεν είχε πρόσβαση στη θάλασσα. Στο τέλος του υπήρχε ένας γκρεμός 15 μέτρων. Από εκεί έπεσε και σκοτώθηκε η 13χρονη Εβίτα στην προσπάθειά της να ξεφύγει από τις φλόγες. Η αλήθεια είναι πως εκείνη την ημέρα η πραγματική δουλειά έγινε από ιδιώτες και θελοντές. Το μάτι, όπως και τα τέμπη, πολιτικοποιήθηκαν. Εκείνη την περίοδο είχαμε το Sky. Παρουσίαζε αποκλειστικά πλάνα, ηχογραφήσεις, τα πάντα που αφορούσαν τη φωτιά στο μάτι. Αντίστοιχα σήμερα έχουμε το Μέγκα να κάνει το ίδιο με τα τέμπη. Μετά έρχεται η δικαιοσύνη. Χρόνια αναμονής, καθυστερημένες δίκες, αναβολές, απόκρυψη στοιχείων και στο τέλος το ελληνικό κράτος σώζεται πάντα στα χαρτιά. Καμία πολιτική ευθύνη. Ούτε στο μάτι και όπως φαίνεται ούτε και στα τέμπη. Και οι άνθρωποι είναι στις τάχτες του ματιού και στα συντρίμμια των τεμπών.
Με όθησε το γεγονός ότι υπήρχε πολλή παραπληροφόρηση γύρω από το τι συνέβη στο μάτι. Είχε επικρατήσει πολύ η προπαγάνδα του τι θέλαν να δείξουν ότι συνέβη στο μάτι. Και αυτή η αίσθηση του ότι οι υπόλοιποι Έλληνες δεν ξέραν την αλήθεια. Ήταν ένα χρέος που είχα, αν θέλεις το ένιωθα, απέναντι σε όλους μας. Απέναντι πρώτα απ' όλα στους ανθρώπους που χάθηκαν, που για μας είναι λίγο πολύ όλοι γνωστοί. Απέναντι στα παιδιά μας, απέναντι στον εαυτό μας, αλλά και σε κάθε Έλληνα, γιατί μην ξεχνάμε ότι είναι η δεύτερη φωνικότερη πυρκαγιά τον 21ο αιώνα. Συνέβη στην πρωτεύουσά μας, συνέβη μετά από τραγικά λάθη και παραλήψεις όσων είχαν και έπρεπε να έχουν ευθύνη να προστατεύσουν την ανθρώπινη ζωή. Και είναι κρίμα να μην γνωρίζουμε στην Ελλάδα τι πραγματικά πήγε λάθος εκεί. Εγώ ζήτησα και μου έστειλαν τις 7 σελίδες μόνο που αφορούσε το μάτι. Περιγράφει ότι υπήρχε δυνατός άνεμος από το πρωί. Αυτό είναι ψέμα και λάθος. Γιατί εμείς το πρωί είχαμε άπνοια και ο αέρας και η μετεωρολογική υπηρεσία έδινε ότι ο αέρας θα γίνει μετά το μεσημέρι δυνατός και δυτικός. Και το χειρότερο όλων, αφενός να σου πω τι παραδέχεται. Ας το πούμε ότι υπάρχει μια παραδοχή διαστόματός του και διαγραφής του, ότι εκείνη την ημέρα δεν λειτουργήσε τίποτα. Ότι το κράτος κατέρευσε. Ότι δεν λειτουργήσε καμία υπηρεσία. Βέβαια, αναφέρεται σαν να είναι παρατηρητής. Λες και οι υπηρεσίες ή οι υπουργοί δεν ήταν δικές του επιλογές. Δεν τον αφορούσε το να λειτουργήσουν οι υπηρεσίες στον πρωθυπουργό του κράτους. Το ότι δεν λειτουργήσε τίποτα το ξέρουμε κι εμείς, που δεν ήταν η δουλειά μας να λειτουργήσει. Εκτός αυτού, δόθηκε μια συνέντευξη στην οποία ήταν ο Τζανακόπουλος, ο Τόσκας, ο αρχηγός της πυροσβεστικής, ο τότε αρχηγός της πυροσβεστικής, ο Τερζούδης, και ο Τσουβάλλας, ο τότε αρχηγός της αστυνομίας. Οι περισσότερες ερωτήσεις των δημοσιογράφων απευθύνονταν προς τον Τόσκα, προς τον υπουργό του δηλαδή, αλλά ακόμα και αν κάποιες από τις ερωτήσεις, ή μάλλον το 80% των ερωτήσεων ήταν προς τον Τόσκα, κάποιες ήταν προς τον αρχηγό της πυροσβεστικής και πολύ λιγότερες προς τον αρχηγό της αστυνομίας. Και αυτές προς τον αρχηγό της αστυνομίας αφορούσαν την εκτροπή των αυτοκινήτων προς τη φωτιά. Αθώων περαστικών, που δεν είχαν καμία σχέση με την περιοχή, το ότι η αστυνομία τους εξέτρεψε και βρέθηκαν μέσα στη φωτιά. Ακόμα και στις ερωτήσεις προς τον αρχηγό της αστυνομίας πεταγόταν ο Τόσκας, δηλαδή ακόμα και αν δεν απευθύνονταν σε αυτόν η ερώτηση, πεταγόταν ο Τόσκας και απαντούσε πρώτος, υπερασπιζόμενος την αστυνομία, ότι έκανε καλά τη δουλειά της. Υπενθυμίζω, είναι μόλις 2 μέρες μετά το συμβάν. Θέλω να πω ότι όλα αυτά αποδείχτηκαν εκ των υστέρων τι συνέβη πραγματικά. Υπερασπιζόταν ο Τόσκας τον αρχηγό της αστυνομίας πριν εκείνος προλάβει να απαντήσει. Παρ' όλα αυτά, ο Τσίπρας στο βιβλίο του, το μόνο που θίγει είναι ότι από αυτή τη συνέντευξη έμεινε άφωνος από τις απαντήσεις του αρχηγού της αστυνομίας, τον οποίον αργότερα ο Μητσοτάκης, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, αναβάθμισε ως Γενικό Γραμματέας του Υπουργείου Πολιτικής Προστασίας. Δεν είχε να θίξει καθόλου τις απαντήσεις του Τόσκα, δεν είχε να θίξει στο ότι ρωτήσαν τον Τόσκα τι πήγε λάθος και είχαμε ήδη εκείνη τη στιγμή 80 νεκρούς από τους 120 που ήταν σύνολο. Και ο Τόσκας απάντησε ότι ψάχνει να βρει λάθη επιχειρησιακά, γιατί ήταν στο κέντρο επιχειρήσεων και πιστέψτε με, δεν βρίσκω λάθη. Από αυτή τη συνέντευξη λοιπόν δεν εκνεύρισε τίποτα άλλο τον Τσίπρα, δεν τον εκνεύρισε σε αυτή τη συνέντευξη, ήταν παρόν και μιλούσε, πεταγόταν και μιλούσε ο Ματθεόπουλος, τον οποίον έκανε ο ίδιος αρχηγός στις 5 Αυγούστου και είναι αυτός που απείλησε τον πραγματογνώμονα να μην γράψει την αλήθεια, αλλά εστίασε μόνο πολιτικά στο πρόσωπο που πήρε προαγωγή επί Νέας Δημοκρατίας. Δεν υπήρχε καμία βοήθεια από καμία υπηρεσία εκείνη την ημέρα. Καμία υπηρεσία, πέρα από το ότι κάνανε οι υπηρεσίες τραγικά λάθη, όπως η αστυνομία που έστειλε κόσμο μέσα στη φωτιά, καμία υπηρεσία δεν παρενέβη είτε για να διασώσει, είτε για να προλάβει το κακό. Όλοι φοβήθηκαν, έμειναν εκτός του πεδίου, εκτός της φωτιάς, όλοι έμειναν σε ασφαλές σημείο
Και αυτό συνεχίστηκε ακόμα και για ώρες αφού είχε τελειώσει η φωτιά. Στις 11 η ώρα το βράδυ έμπαιναν εθελοντές κάτοικοι και έβγαζαν τους ανθρώπους έξω, μέχρι τη διασταύρωση της Σεραφίνας. Δεν ήρθανε ούτε τα ασθενοφόρα. Καλούσαν οι άνθρωποι τα ασθενοφόρα και έλεγαν πάρτε ένα τηλέφωνο, δηλαδή πάρε 100 φορές το 166 για να έρθουμε να πάρουμε τους τραυματίες. Τους απάντησαν εδώ γίνεται πόλεμος, πρέπει να στείλετε μαζικά ασθενοφόρα και λέγανε όχι καλέστε μας μία φορά. Και παρόλα αυτά και τα ασθενοφόρα περίμεναν σε ένα ασφαλές σημείο στη διασταύρωση της Σεραφίνας. Τα πτώματα των ανθρώπων τα βρίσκαν οι ίδιοι συγγενείς τους, γιατί αυτοί που μπήκανε πρώτοι μέσα στο πεδίο και μέσα στη φωτιά ήταν οι ίδιοι συγγενείς οι οποίοι έψαχναν τους ανθρώπους τους. Οι διασώστες ήρθαν την άλλη μέρα σε 7 το πρωί με τις σακούλες για να μαζέψουν τα πτώματα. Ό,τι βρέθηκε εκεί, όπως ήταν 2-3 άνθρωποι της ομάδας Δίας, βρέθηκαν από τύχη, όχι γιατί τους έστειλε οργανωμένα το κράτος. Και ήταν τόσο σαστισμένοι που οι κάτοικοι προσπαθούσαν να περιθάλψουν και τους αρμόδιους. Δεν υπήρξε ούτε ένα όχημα πυροσβεστικής και κανένας αρμόδιος να μας κατευθύνει και πριν προς τα που να πάμε, προς τα που να κενώσουμε και που είμαστε ασφαλείς, αλλά και μετά. Θέλω να επισημάνω για μία ακόμα φορά το ότι στο Μάτι, όπου τα πτώματα και τους απανθρακωμένους ανθρώπους τους έβρισκαν οι ίδιοι συγγενείς τους και όχι το κράτος, λες και δεν υπήρχε κράτος εκείνη την ημέρα. Και θέλω να επισημάνω και ότι τα περισσότερα θύματα και οι περισσότεροι και εγκαυματίες χάθηκαν παρουσία των ανθρώπων τους. Δεν είναι, πώς να σου πω, δεν είναι κάτι που συνέβη και ήταν μακριά οι συγγενείς και το έμαθαν μετά. Όλα γίνονταν, οι οικογένειες έτρεχαν όλες μαζί να σωθούν. Κάποιος από αυτούς μπορεί να ήταν τυχερός και να επιβίωνε, ενώ μπροστά στα μάτια του έβλεπε μάνα είδε το παιδί της να πνίγεται μπροστά στα μάτια της. Παιδιά είδαν τους γονείς τους να αρπάζουν φωτιά και να καίγονται, νιώθοντας ανίσχυρα να τους βοηθήσουν, εγκαταλείποντάς τους στην ουσία. Υπήρξε μάρτυρας που κατέθεσε στο δικαστήριο ότι με καταδικάσατε να ζω με τις τύψεις ότι άφησα τη μάνα μου να καίγεται. Η πολιτεία λοιπόν, εκμεταλλευόμενη το γεγονός ότι εμείς ήμασταν χωρίς ρεύμα, αποκομμένοι από την πληροφόρηση, αποκομμένοι από τις ειδήσεις, δεν είχαμε ίντερνετ, δεν είχαμε νερό, δεν είχαμε ρεύμα για μήνες. Το ρεύμα ξαναήρθε μετά το Σεπτέμβριο, τέλη Σεπτεμβρίου έχω την εντύπωση. Εκμεταλλευόμενη λοιπόν η πολιτεία αυτή μας την αδυναμία και το ότι βέβαια ήμασταν όλοι σε σοκ, 4.000 σπίτια κατεστραμμένα, 100 νεκροί από ένα πολύ μικρό μέρος, ένα πολύ μικρό χωριό στην ουσία, 5 μικρά χωριά. Οι περιοχές που επλήγησαν είναι 5, δεν είναι μόνο το Μάτι. Η πολιτεία λοιπόν, εκμεταλλευόμενη αυτό το γεγονός, το μόνο που έκανε ήταν να στήσει ένα παραμύθι προπαγάνδας κατά των θυμάτων για να αποποιηθεί κάθε ευθύνη δική της. Αυθαίρετα. Δεν υπάρχουν αυθαίρετα. Να ξεκινήσουμε από την ουσία. Δυστυχώς αυτό το αναπαρήγαγαν και πολλοί συμπολίτες μας, που λέω δυστυχώς γιατί είναι ένα τεράστιο ψέμα και μια προπαγάνδα, αλλά ακόμα και αν ήταν αλήθεια, ποιος δέχεται ότι κάποιος δικαιούται να πεθάνει για αυτό το λόγο? Του αξίζει να πεθάνει. Το πρώτο που έχουμε να επισημάνουμε είναι ότι η πυροσβεστική υπηρεσία, όπως κατέθεσε ο πραγματογνώμονας στο δικαστήριο, η πυροσβεστική υπηρεσία οφείλει να γνωρίζει και να καταγράφει σε ειδικούς χάρτες τις δύσκολες περιοχές της χώρας. Επειδή πρώτο μέλημα των υπηρεσιών είναι η προστασία της ανθρώπινης ζωής, ακόμα και σε περιοχές που είναι δυσπρόσιτες και δύσβατες λοιπόν, η πυροσβεστική υπηρεσία έχει τους αντίστοιχους χάρτες και ξέρει ότι αυτό το μέρος έχει αυτή την ιδιαιτερότητα και πρέπει να παρέμβουμε με συγκεκριμένους τρόπους. Για παράδειγμα, δεν έχει στενούς δρόμους, θα πάμε να τους σώσουμε διαθαλάσσεις. Θα στείλουμε αέρια. Θα φροντίσουμε να κενώσουμε, να ενημερώσουμε τους κατοίκους γιατί έχουμε αυτή την ιδιαιτερότητα. Το Μάτι και η ευρύτερη περιοχή της Ανατολικής Αττικής δεν συμπεριλαμβάνονταν σε αυτούς τους χάρτες. Σε αντίθεση συμπεριλαμβάνεται για παράδειγμα η Λούτσα. Δεν υπάρχουν αυθαίρετα στην περιοχή με την έννοια που
που θέλαν να καταλάβει ο κόσμος. Η μισή περιοχή από αυτή που κάηκε είναι εντός σχεδίου πόλης περιοχή. Ο Νέος Βουτσάς, για παράδειγμα, που από εκεί πρώτα πέρασε η φωτιά. Η φωτιά πέρασε από το Νέο Βουτσά. Είχε εκεί 17 θύματα μέσα στο Νέο Βουτσά. Είχε και άλλα θύματα από το Νέο Βουτσά, τα οποία κάηκαν στο μάτι γιατί είναι το παραθαλάσσιο, η κοντινή παραθαλάσσια περιοχή τους, οπότε σε περίπτωση φωτιάς κατεβαίνουν στη θάλασσα. Ο Νέος Βουτσάς λοιπόν είναι εντός σχεδίου πόλης εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Το μάτι ήταν εκτός σχεδίου πόλης περιοχή, αλλά όπως όλοι μας γνωρίζουμε, η εκτός σχεδίου πόλης περιοχή έχει όρους δόμησης. Για παράδειγμα, πρέπει να έχεις 4 στρέμματα για να σου δώσουν άδεια να χτίσεις. Πρέπει να είναι συγκεκριμένα τετραγωνικά το οικόπεδό σου. Έτσι λοιπόν και το μάτι ήταν εκτός σχεδίου πόλης περιοχή, αλλά χτισμένο είτε με παλαιότερες νομοθεσίες, με βασιλικό διάταγμα για παράδειγμα. Το μάτι έχει πάρα πολλές πολυκατοικίες και πολύ μεγάλα ξενοδοχεία στο παραθαλάσσιο μέτωπό του, τα οποία καταλαβαίνετε ότι δεν μπορεί να είναι ούτε αυθαίρετα, ούτε χωρίς άδεια. Πρώτον, για τα ξενοδοχεία θέλουν άδεια λειτουργίας και για να λειτουργήσει πρέπει να είναι ένα νόμιμο κτίριο που να πληρεί διαδικασίες προστασίας των επισκεπτών του. Είναι εξοργιστικό το ότι αυτό το παραμύθι με τα αυθαίρετα στήθηκε επίσης ως προπαγάνδα από την ίδια την κυβέρνηση, από τους ίδιους τους ανθρώπους που είχαν ευθύνη να σώσουν την ανθρώπινη ζωή. Και αντί αυτού κοίταξαν να σώσουν μόνο την πάρτη τους, διασπείροντας αυτά τα ψεύδη. Επίσης, απόδειξη όλων αυτών, επιπλέον απόδειξη, είναι ότι ουδέποτε στο δικαστήριο υπήρξε αυτός ο ισχυρισμός, δεν ετέθη από κανέναν θέμα αυθαιρεσίας, ούτε καν από τους κατηγορούμενους για να δικαιολογηθούν. Ο πραγματογνώμονας δήλωσε ότι το μάτι, το οποίο είναι 1.800 μέτρα μήκος, το παραθαλάσσιο μέτωπο στο μάτι είναι 1.800 μέτρα μήκος, έχει 25 διόδους προς τη θάλασσα. Βάσει νομοθεσίας πάλι έπρεπε να αφήνουμε ανά 2 σπίτια μία δίωδο προς τη θάλασσα. Και επίσης όλα τα σπίτια, σου είπα ότι καταστράφηκαν 4.000 σπίτια στην περιοχή, όλα τα σπίτια αποζημιώθηκαν για να ξαναφτιαχτούν με κρατικά χρήματα, με την προϋπόθεση ότι οι κάτοικοι τους θα προσκόμιζαν τις άδειες που είχαν αρχικά και βάσει αυτού όλα τα σπίτια πλέον έχουν αποκατασταθεί. Και για να ξεκαθαρίσω και ένα κομμάτι ακόμα, το οικόπεδο με τα 26 θύματα δεν υπάρχει ούτε μία μήνυση κατά του ιδιοκτήτη του οικοπαίδου. Η σύζυγός του ήταν μάρτυρα στο δικαστήριο, μάρτυρας κατηγορίας και όχι κατηγορούμενη. Δεν υπόθηκε ούτε μία στιγμή ούτε στο δικαστήριο τίποτα, ούτε από τους συγγενείς των θυμάτων, ούτε από τους κατηγορούμενους για το συγκεκριμένο οικόπεδο, διότι δεν είναι αυθαίρετο ούτε αυτό. Και εκεί είναι με άδεια χτισμένο. Και φαντάζεσαι ότι αν είχαν βρει το θάνατο εκεί μέσα άνθρωποι λόγω αυθαιρεσίας ή παρανομίας, δεν θα υπήρχε μία μήνυση από τους συγγενείς τους. Και εδώ να καταθέσω επίσης ότι ο ιδιοκτήτης του οικοπαίδου εκείνη την ημέρα είχε ανοίξει τις πόρτες του οικοπαίδου του. Μόνος του προέτρεπε τον κόσμο να μπει μέσα για να σωθεί, γιατί είχε κάνει κάποια αυτοσχέδια σκαλιά. Το οικόπεδο αυτό βρίσκεται σε ένα γκρεμό ύψους περίπου 20 μέτρων από τη θάλασσα. Μόνος του είχε κάνει κάποια αυτοσχέδια σκαλιά στον γκρεμό για να μπορεί να κατεβαίνει ένα μονοπάτι. Από αυτό το μονοπάτι έσωσε ο ιδιοκτήτης του οικοπαίδου περίπου 100 άτομα. Οι υπόλοιποι 26 εγκλωβίστηκαν γιατί τους περικύκλωσε από 2 μεριές η φωτιά. Τα θύματα του οικοπαίδου είναι όλοι εξαιτίας της εκτροπής της αστυνομίας. Η μισή είναι γιατί η αστυνομία τους έστειλε από τηλεφόρο προς τα εκεί και άθελά τους εγκλώβησαν άλλους που προσπαθούσαν να φύγουν. Όλοι μαζί κατέφυγαν στο οικόπεδο προσπαθώντας να σωθούν. Ένας από τους βασικότερους, ο δεύτερος βασικότερος δρόμος στο μάτι, που είναι η οδός Κύπρου, αυτή τη στιγμή είναι ανοιχτός δρόμος. Όπως έδειχνε στους χάρτες του Google Map ότι υπήρχε ανοιχτός δρόμος, ήταν η οδός Καρπάθου. Η Κύπρου στη συνέχεια της γινόταν οδός Καρπάθου. Παρόλα αυτά, η Κύπρου σταματούσε, σκεφτείτε έναν δρόμο, να σταματάει πάνω σε μια καγκελόπορτα. Γιατί αυτός ο χώρος, μέχρι τις 23 Ιουλίου του 2018,
Ήταν χώρος του ελληνικού δημοσίου, ανήκε στον ΕΦΚΑ, παλαιότερα ήταν χώρος που ανήκε στο ΝΑΤ και υπήρχε μια καγκελόπορτα και επίσης σειρματοπλέγματα που έκλειναν τη δίωδο, άρα κανένας πολίτης δεν μπορούσε, έβρισκε αδιέξοδο στο δεύτερο βασικότερο δρόμο στο Μάτι, από μια καγκελόπορτα που ανήκε στο ελληνικό δημόσιο. Αντίστοιχα και ένα οικόπεδο που είχε πρόσβαση στη θάλασσα, ήταν κλεισμένο από μπάζα που έριχνε ο Δήμος Μαραθώνα, ο κ. Ψινάκης, όλο το χειμώνα, δημιουργώντας έναν απροσπέλαστο τοίχο μπάζων και ξερόκλαδων, ύψους πάνω από 3 μέτρα, που δεν μπορούσε κανένας από εκεί να έχει πρόσβαση προς τη θάλασσα. Το τραγικότερο όλων είναι ότι στις 24 Ιουλίου το πρωί, πριν ακόμα μαζευτούν τα πτώματα από τους δρόμους, ο Δήμος Μαραθώνα έστειλε και μάζεψαν με φορτηγό τα ξερόκλαδα για να αποποιηθεί τις ευθύνες του και το ελληνικό δημόσιο, δεν ξέρω ποιανού Υπουργείου ήταν πρωτοβουλία, έριξε μπουλντόζα και γκρέμισαν την καγκελόπορτα, δείχνοντας ότι ο δρόμος δεν ήταν ποτέ κλειστός. Πολιτική ευθύνη υπήρξε, προφανώς υπήρξε πολιτική ευθύνη. Πρώτα απ' όλα η διαχείριση της φωτιάς είναι πολιτική ευθύνη. Η αστυνομία, το λιμενικό, η πυροσβεστική είναι υπηρεσίες που ανήκουν στο ελληνικό κράτος και είναι πολιτική ευθύνη το να κάνουν ή να μην κάνουν καλά τη δουλειά τους. Εκτός αυτού όμως, στο κέντρο επιχειρήσεων υπήρχαν 2 υπουργοί, ο Τόσκας και ο Σκουρλέτης. Είναι τραγικό το ότι στο τότε Twitter, στις 5:03 το απόγευμα, την ώρα δηλαδή που η φωτιά έμπαινε στο Νέο Βουτσά και έκαιγε ανθρώπους, στις 6:18 το απόγευμα, την ώρα που πλέον η φωτιά είχε αφήσει ήδη γύρω στους 20 νεκρούς πίσω της και έμπαινε και κατέκαιγε τον κόσμο στο Μάτι, αυτές τις 2 ώρες πόσταραν στο Twitter ο Γενικός Γραμματέας Πολιτικής Προστασίας, ο κύριος Καπάκης, φωτογραφία κάνοντας tag τον Τόσκα και τον Σκουρλέτη και λέγοντας «Να, εδώ είμαστε στο κέντρο επιχειρήσεων και παρακολουθούμε τις φωτιές». Και το ίδιο post του Γενικού Γραμματέα το έκανε repost το Υπουργείο Πολιτικής Προστασίας. Σκέψου την ώρα που άνθρωποι, αν δεις φωτογραφίες η στάση σώματος και των 2 υπουργών είναι χαλαρά, με τα χέρια σταυρωμένα, να παρακολουθούν τις οθόνες με το τι συμβαίνει εκεί που καίγονται άνθρωποι. Εκτός αυτού λοιπόν, έχοντας 2 υπουργούς μέσα στο κέντρο επιχειρήσεων, έχουμε πλέον τη γνώση μετά τη δικαστική διαδικασία ότι τον Τόσκα τον κάλεσαν στο κινητό του τηλέφωνο από τα διελιστήρια. Τον κάλεσε τόσο ο επιχειρηματίας, ο κύριος Βαρδινογιάννης, όσο και ο υπεύθυνος ασφαλείας των διελιστηρίων. Του είπαν ότι πλησιάζει η φωτιά στα διελιστήρια, η φωτιά δεν έφτασε ποτέ στα διελιστήρια και έξω από τα διελιστήρια, κάτι θάμνους που σβήστηκαν και από δυνάμεις επίγειες που έστειλαν, αλλά και από την ίδια την επιχείρηση, γιατί άλλη μόνο έχει τρόπο να σβήσει μια μικρή φωτιά η επιχείρηση. Μετά από αυτά τα τηλέφωνα λοιπόν που δέχτηκε ο Υπουργός, έδωσε εντολή να γίνει εκτροπή των εναέριων μέσων από το Μάτι προς τα διελιστήρια, αφήνοντας απροστάτευτους και στη μοίρα τους τους πολίτες. Το ότι έδωσε την εντολή είναι κάτι το οποίο ο ίδιος στη δίκη δεν το δέχτηκε, δεν ήταν κατηγορούμενος ο Τόσκας. Πρέπει να σου πω ότι υπήρξαν μηνύσεις και για τον Τόσκα και για τον Σκουρλέτη, οι οποίες δεν συζητήθηκαν ποτέ στη Βουλή, έμειναν θαμμένες στα συρτάρια του Προέδρου της Βουλής και δεν συζητήθηκε ποτέ το να γίνει άρση της ασυλίας τους ώστε να δικαστούν. Είναι κάτι το οποίο εξοργίζει τον κόσμο για το επόμενο έγκλημα που είναι τα τέμπη, αλλά δεν ασχολήθηκε ποτέ κανείς και δεν εξόργησε κανέναν το ότι δεν δικάστηκαν οι βουλευτές, οι υπουργοί για το Μάτι. Εκτός λοιπόν το ότι οι μηνύσεις αυτές δεν προχώρησαν ποτέ, ο κύριος Τόσκας δήλωσε ότι δεν έδινε εντολές, έλεγε τη γνώμη του. Αλλά ο κύριος Κωστιέρης, που ήταν ο υπεύθυνος του κέντρου επιχειρήσεων και αυτή τη στιγμή βρίσκεται και στη φυλακή, είπε ότι «Μα μου έδινε εντολές ο πολιτικός μου προϊστάμενος, να μην τον ακούσω». Σε καμία περίπτωση.
Είναι μια δίκη η οποία αφενός προσπάθησαν να συγκαλύψουν τις ευθύνες και να γίνει μια δίκη δικάζοντας τον άνεμο. Με τις απειλές προς τον πραγματογνώμονα και τις προτροπές τους να γράψει για την άναρχη δόμηση και τον αέρα, αν ο πραγματογνώμονας είχε λυγίσει, είχε φοβηθεί, τον απείλησαν με την καριέρα του, όντως. Αν ο άνθρωπος αυτός είχε σκεφτεί πού πάω να μπλέξω τώρα, εγώ θα βγάλω το φίδι από την τρύπα, κάτσε να υπακούσω εδώ, η δική μας στην ουσία δεν θα είχε σχεδόν κανέναν κατηγορούμενο δεν θα είχε, έτσι. Θα κατηγορούσαν μόνο τον αέρα. Βρέθηκε να είναι μια δίκη με 21 κατηγορούμενους, όχι όλους όσους θα έπρεπε στο κάδρο, δεν ήταν κατηγορούμενοι. Απαλλάχθηκε με βούλευμα το λιμενικό και η αστυνομία που δεν παρενέβησαν. Υπήρχαν γύρω στους 2.000 ανθρώπους στις ακτές και περίμεναν βοήθεια. Υπήρχαν 750 άτομα, κατέγραψε το λιμενικό, πρόσεξε, δεν διέσωσε. Κατέγραψε το λιμενικό ότι διέσωσαν οι ψαρόβαρκες. Αιγύπτιοι ψαράδες και το πλοίο της Γραμμής έσωσε τους ανθρώπους που κολυμπούσαν 7 ώρες στη θάλασσα. Έχουμε 9 ανθρώπους που πνίγηκαν. Το ότι καταδικάστηκαν οι επιχειρησιακοί της πυροσβεστικής είναι αυτονόητο, αλίμονο. Και στην τελική δικάζαμε ένα πλημέλημα. Προφανώς υπήρξε συγκάλυψη στο μάτι. Η πρώτη και η κυριότερη συγκάλυψη είναι το ότι οι περισσότεροι Έλληνες δεν γνωρίζετε τι πραγματικά συνέβη. Το ότι οι περισσότεροι Έλληνες ακόμα και σήμερα, 7 χρόνια μετά, 7,5, μπορεί να ισχυριστεί, το ότι υπάρχει Έλληνας που μπορεί να ισχυριστεί ότι στο μάτι έφταιγαν τα φθαίρετα ή η δόμηση ή οι δρόμοι, είναι η επιτομή της συγκάλυψης που έγινε στο μάτι. Συγκάλυψη επίσης από το ότι προσπάθησαν να επηρεάσουν τον πραγματογνώμονα με εντολή υπουργού, είπε ο Ματθεόπουλος ότι τον κάλεσε και τον απείλησε. Και ξέρουμε ποια υπουργό εννοεί. Άλλωστε είναι η υπουργός που έκανε μήνυση κατά του πραγματογνώμονα και της εφημερίδας που έβγαλε τα ντοκουμέντα, αλλά δεν έκανε μήνυση κατά του Ματθεόπουλου που επικαλέστηκε το ότι τα λέει με εντολή υπουργού. Συγκάλυψη στο μάτι έγινε γιατί βρέθηκαν παραποιημένα τα έγγραφα της πυροσβεστικής. Απειλήθηκε ο πραγματογνώμονας. Προσπάθησαν να κρύψουν πτώματα. Υπάρχουν καταγγελίες των εργαζομένων στα νοσοκομεία ότι δόθηκε εντολή να μην μιλάνε με δημοσιογράφους και να μην λένε πόσους τραυματίες έχουν στα νοσοκομεία. Γι' αυτό και δεν υπάρχει καμία επίσημη λίστα. Η μόνη λίστα των τραυματιών είναι αυτή που κάναμε εμείς, οι κάτοικοι. Σκέψου για παράδειγμα ότι αντίστοιχα στα Τέμπη, για να υπάρξουν οι παροχές προς τους τραυματίες, οι παροχές του ΕΟΠΗ που πήρε το κράτος, υπάρχουν καταγεγραμμένα τα άμκα των ανθρώπων που νοσηλεύτηκαν. Στο μάτι δεν υπάρχει επίσημη λίστα με τα άμκα των ανθρώπων που νοσηλεύτηκαν, γιατί υπήρξε εντολή προς τα νοσοκομεία να σκίσουν και να εξαφανίσουν κάθε στοιχείο από εκείνο το βράδυ. Αυτά είναι καταγγελίες που έχουν κάνει οι ίδιοι εργαζόμενοι, τα συνδικάτα τους, ο πρόεδρος των εργαζομένων νοσηλευτών. Επίσης υπήρξε καταγγελία από τον πρόεδρο, από τον κύριο Λέοντα, τον πρόεδρο των ιατροδικαστών, ότι δεν τηρήθηκε κανένα πρωτόκολλο για να βρουν τα πτώματα από το πεδίο. Τα παραθρακωμένα πτώματα για να αναγνωριστούν χρειάζεται η συνδρομή της οδοντιατρικής υπηρεσίας. Δεν κλήθησαν ποτέ οδοντίατροι, γιατί η οδοντοστοιχεία είναι το μόνο στοιχείο που δεν καίγεται. Σε ένα πλήρως απανθρακωμένο σώμα θα παραμείνει η οδοντοστοιχεία του. Εκτός αυτού υπάρχει και μια τεράστια συγκάλυψη στον αριθμό των θυμάτων. Οι περισσότεροι από εσάς γνωρίζετε ότι τα θύματα είναι 104 και όχι 120 που είναι στην πραγματικότητα. Κανένας από εσάς μάλλον δεν γνωρίζει ότι υπάρχει ένας ομαδικός τάφος, τον οποίο ζήτησε το Υπουργείο Εσωτερικών τότε, το Σεπτέμβριο του 2018, ζήτησε το Υπουργείο Εσωτερικών από το Δήμο Μαραθώνα να του παραχωρήσει ένα χώρο για να θαυτούν αταυτοποίητοι σωροί θυμάτων.
Ο χώρος παραχωρήθηκε το 19. Το 19 λοιπόν θαύτηκαν, σύμφωνα με τα έγγραφα που υπάρχουν, σε έναν ομαδικό τάφο στη Νέα Μάκρη, 16 αταυτοποίητοι και μη αναγνωρίσιμοι σωροί. Δεν γνωρίζουμε από το σημείο απανθράκωσης που βρέθηκαν αυτοί οι 16 άνθρωποι, δεν γνωρίζουμε αν είναι άντρες, γυναίκες, τι ηλικία έχουν. Δεν αναζητήθηκαν από συγγενείς, γιατί μάλλον πρόκειται για αλλοδαπούς που δούλευαν στην περιοχή. Η περιοχή μας είχε αρκετούς Ινδούς, αλλοδαπούς εργάτες. Και προφανώς οι συγγενείς τους απλά μπορεί να πήραν μία πληροφορία ότι ο άνθρωπος κάηκε σε μια φωτιά στην Ελλάδα. Ποιος θα σηκωθεί από την Ινδία να έρθει να δώσει DNA για να τον ταυτοποιήσει. Έτσι λοιπόν έχουμε 16 αταυτοποίητους σωρούς σύμφωνα με τα επίσημα έγγραφα που υπάρχουν. Αλλά σύμφωνα με αυτά τα έγγραφα του Υπουργείου, συγκεκριμένα περιγράφουν ότι θα θαυτούν αυτοί οι 16 αταυτοποίητοι σωροί. Υπολείμματα μελών σώματος, μάλλον ταυτοποιημένων ανθρώπων, που γίνεται το έγκλημα της εξύβρισης νεκρών, του να μην δοθούν στους συγγενείς τους. Σκεφτείτε ότι ακούμε τώρα ότι στο Κουλούρι βρέθηκαν μέλη σώματος θυμάτων από τα τέμπη, από το τρένο, και δεν δόθηκαν στους συγγενείς τους και ανατριχιάζουμε. Σκεφτείτε λοιπόν ότι αντίστοιχα οι συγγενείς από το μάτι δεν πήραν ό,τι υπόλοιμα βρέθηκε από τους δικούς τους ανθρώπους, αλλά το έχωσαν σε έναν ομαδικό τάφο. Και σε αυτό το ομαδικό τάφο περιγράφει ότι έχωσαν και αντικείμενα, προσωπικά αντικείμενα καμένα. Επίσης δεν δόθηκαν στους συγγενείς τους τα προσωπικά αντικείμενα. Και το τραγικό είναι ότι περιγράφεται ότι υπάρχουν και υπολείμματα ζώων, ζωικών οστών. Για υγειονομικούς λόγους απαγορεύεται να θάψεις ζώα μαζί με ανθρώπους. Όλο αυτό αποτελεί την επιτομή της εξύβρισης των νεκρών και την επιτομή της συγκάλυψης των θυμάτων. Ότι στις εκθέσεις, η έκθεση για τα ταυτοποίητα πτώματα ξεκίνησε να την γράφει την έκθεση η Διεύθυνση Αντιμετώπισης Εγκλημάτων Εμπρισμού της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας το Σεπτέμβριο του 2018, και σε αυτή την έκθεση αναφέρεται ότι άντρες της Ελλάς βρήκαν 2 τέτοια πτώματα στις 21 Αυγούστου του 2018. Δεν είναι ότι το μάτι έγινε 23 Ιουλίου και στις 24 γνωρίζαμε τους νεκρούς. Η ταυτοποίηση των θυμάτων πήρε πάρα πολύ καιρό. Η ανέβρεση των θυμάτων, ο γιος της Αθηνάς της Μουτάφη που πνίγηκε στη θάλασσα, ο Βίκτορας, 25 χρονών παιδί, ξεβράστηκε 1 εβδομάδα μετά σε κάποια ακτή, μακριά από το μάτι. Παρέδωσαν τα σώματα σε σφραγισμένες σακούλες με εντολή να μην ανοιχτούν. Το λέω γιατί αυτό το ακούσαμε στα τέμπη και νομίζαμε ότι μόνο τώρα συνέβη. Αυτό είναι μια πάγια τακτική που συμβαίνει σε αυτές τις περιπτώσεις. Η προτροπή ήταν να μην ανοιχτούν για να μην έρθουν οι συγγενείς αντιμέτωποι με το θέαμα που θα αντίκριζαν. Στην πραγματικότητα όμως, πιστεύω ότι μέσω αυτής της διαδικασίας έγιναν επίσης λάθη, διότι δόθηκαν λάθος πτώματα σε ανθρώπους. Έχουμε ήδη 2 καταθέσεις στο δικαστήριο, όπου η μία άμεσα κατάλαβαν ότι δώσαν λάθος πτώμα και ζήτησαν από την οικογένεια να κάνουν εκταφή τα μεσάνυχτα χωρίς να ειδοποιηθεί ο εισαγγελέας και να κάνουν σκάτζα τα πτώματα. Η οικογένεια φρίκαρε, ρώτησε γιατί μεσάνυχτα, τι θα κάνετε το πτώμα που θα πάρετε από εμάς, το λάθος, και γιατί να μην το μάθει ο εισαγγελέας. Εννοείται ότι η οικογένεια πήγε στον εισαγγελέα και το κατήγγειλε. Και επίσης 3 χρόνια μετά με τις εκταφές υπήρξε η οικογένεια που κατέθεσε στο δικαστήριο ότι έκαναν εκταφή άντρα απανθρακωμένου, πλήρως απανθρακωμένου, αλλά κατά την εκταφή βρήκαν ότι αυτό που νόμιζαν μέσα στον τάφο ότι ήταν ο δικός τους άνθρωπος ήταν η γυναίκα με ρούχα. Η οικογένεια αυτή δεν γνωρίζει ούτε που είναι ο άνθρωπός τους, δεν έχουν σημείο αναφοράς, δεν ξέρουν που βρίσκεται ο δικός τους άνθρωπος θαμμένος.
Όπως επίσης και η οικογένεια της γυναίκας με τα ρούχα μάλλον επίσης δεν γνωρίζουν. Το μάτι δεν πολιτικοποιήθηκε. Θεωρώ πως δεν πολιτικοποιήθηκε. Όχι θεωρώ, δεν πολιτικοποιήθηκε το μάτι. Κάποιοι προσάπτουν ότι η Νέα Δημοκρατία βγήκε και κέρδισε τις εκλογές λόγω της φωτιάς στο μάτι. Δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Μακάρι να ήμασταν τόσο ευαισθητοποιημένοι και να τιμωρούσαμε τους πολιτικούς ανάλογα με τα θύματα που έχουμε στις βάρδιές τους. Τότε θα έπρεπε να έχουν τιμωρηθεί και για το μάτι και για τα 25 θυμάτα της Μάνδρας. Δεν τιμωρήθηκαν γι' αυτό, δεν ξαναβγήκαν για πολιτικούς λόγους, άσχετους από τη φωτιά και από τα θύματα. Παρόλα αυτά, το μάτι δεν έγινε σημαία κανενός κόμματος. Για καλή μας τύχη δεν το εκμεταλλεύτηκε κανένας υπέρ του πολιτικά, ούτε η Νέα Δημοκρατία. Για καλή μας τύχη κανένας δεν θέλησε να πάρει το μάτι και τους συγγενείς του υπό την ομπρέλα προστασίας του. Θα μου επιτρέψει όμως να σου πω ότι και να συνέβαινε δεν θα το δεχόμασταν εμείς οι ίδιοι. Γιατί για μας αυτό αποτελεί ακόμα μια εξύβριση των νεκρών και του βιώματός μας. Δεν θα επιτρέπαμε σε κανέναν να κάνει πολιτική σημαία το βίωμά μας. Το μάτι όμως έγινε πολιτική σημαία συγκάλυψης και προπαγάνδας από την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ που κυβερνούσε τότε, επιρρύπτοντας τις ευθύνες στα θύματα και αποποιούμενοι τις ευθύνες τις δικές τους. Και δυστυχώς πληρώσαμε εξαιτίας αυτού και ένα τεράστιο πόλεμο, το πληρώσαμε ένα τεράστιο πόλεμο από τους οπαδούς αυτού του κόμματος. Είναι τραγικό το ότι υπάρχουν άνθρωποι που δεν μίλησαν ποτέ για το μάτι, δεν έκαναν καμία ανάρτηση, καμία πορεία, δεν συμπαραστάθηκαν ποτέ στους συγγενείς των θυμάτων στο μάτι, παρά τις εκκλήσεις που κάναμε να έρθουν και στο δικαστήριο, αρνούμενοι να παραδεχτούν ότι αυτά τα θύματα υπήρξαν εξαιτίας λαθών που έγιναν από το κόμμα και από την κυβέρνηση που υποστήριζαν. Είναι ό,τι πιο τραγικό μπορεί να συμβεί αυτό μεταξύ των πολιτών ενός κράτους. Επίσης, εδώ να σου πω κάτι που ίσως δεν γνωρίζεις. Πριν τις εκλογές του 19 άλλαξε ο εκλογικός νόμος. Καθυστέρησαν οι εκλογές για να αλλάξει ο εκλογικός νόμος, ο ποινικός κώδικας, κάνοντας τις ποινές για τα πλημελήματα πιο ήπιες και πιο μαλακές, επειδή ήξεραν πλέον ότι θα δικαστούν. Εμείς τότε κάναμε μία εκστρατεία να μαζέψουμε υπογραφές από τους Έλληνες πολίτες για να εμποδίσουμε να αλλάξει ο ποινικός κώδικας. Μαζέψαμε περίπου 2.500 υπογραφές. Υπογράψαμε μόνοι μας. Μετά τη φωτιά, τα νοσοκομεία γέμισαν με εγκαυματίες. Πάνω από 100 άτομα κατέκλυσαν τα νοσοκομεία το πρώτο βράδυ. 17 από αυτά πέθαναν, δεν βγήκαν ποτέ ζωντανοί. 58 ήταν βαριά εγκαυματίες. Κάποιοι από τους βαριά εγκαυματίες νοσηλεύτηκαν για πάρα πολλούς μήνες. Είναι ο τραυματισμός του εγκαύματος τέτοιος. Ανεξάρτητα αν θα τραυματιστείς σε δάσος ή στο σπίτι σου, απαιτεί πολλών μηνών νοσηλεία. Σκέψου ότι ένα από τα θύματα από τη φωτιά στο μάτι νοσηλεύτηκε περίπου 1,5 χρόνο. Πήρε εξιτήριο στην πραγματικότητα τα Χριστούγεννα του 2019. Από τις 23 Ιουλίου 18 που κάηκε, ξαναγύρισε στο σπίτι της τα Χριστούγεννα του 19. Και γύρισε έχοντας και μία αναπηρία, έχοντας χάσει την νεφρική της λειτουργία εξαιτίας των εγκαυμάτων της. Ως κάτοικοι αναπτύξαμε σε πολλούς τομείς εθελοντικές δράσεις για να αναστήσουμε τον τόπο μας, δεδομένου ότι και το κράτος ήταν απόν. Ένας από αυτούς τους τομείς ήταν η υποστήριξη των εγκαυματιών και των οικογενειών τους. Κάτοικοι εθελοντές λοιπόν προσπάθησαν και κατέγραψαν πού βρίσκονται οι εγκαυματίες, σε ποια νοσοκομεία και ποιες είναι οι ανάγκες τους. Γιατί σκέψω ότι μέχρι να το κάνουν αυτό οι κάτοικοι που το κάναν το Σεπτέμβριο πλέον, σχεδόν 2 μήνες μετά τη φωτιά, οι συγγενείς των εγκαυματιών ήταν στο νοσοκομείο όλη μέρα με τους ανθρώπους τους, όπως κάνουμε όλοι μας όταν έχουμε έναν συγγενή μας σε νοσοκομείο. Είχαν κατεστραμμένα σπίτια, είχαν θάψει θύματα, υπήρχαν οικογένειες
στο Μάτι υπάρχουν πάρα πολλές οικογένειες που είχαν έως και 5 θύματα. Είναι άλλη μια τραγική πρωτιά αυτή. Το να χάνει μια οικογένεια συγχρόνως 5 θύματα, 5 ανθρώπους. Όταν προσεγγίσαμε αυτούς τους ανθρώπους, που οφείλω και εδώ πάλι να πω ότι προσπάθησαν να μας αποτρέψουν από τα νοσοκομεία, είχαν εντολή να μην τους προσεγγίζουν ούτε δημοσιογράφοι, θέλαν να κρύψουν την ύπαρξή τους στην πραγματικότητα, ήταν εντολή από το Υπουργείο αυτό. Όταν τους προσέγγισαν οι εθελοντές, τότε αναδείχτηκαν πάρα πολλές ανάγκες. Από το να έχουν μια καρέκλα να κοιμούνται το βράδυ συνοδοί ή ένα πιάτο φαγητό από το νοσοκομείο, που μέχρι τότε τα πλήρωναν από την τσέπη τους, δηλαδή βρέθηκαν σε αυτή την ανάγκη εξαιτίας του κράτους και έπρεπε να πληρώνουν και από πάνω. Χρειάζονταν κάποια υλικά τα οποία δεν κάλυπταν από τον ΕΟΠΗ και θεωρούνταν καλλιτικά, όπως κρέμες, πιεστικά ενδύματα που βάζει στα εγκάβματα. Τότε με παρεμβάσεις δικές μας των εθελοντών, το κράτος επίσης δεν τα ανέλαβε, παρά μας παρέπεμψε στο Ίδρυμα Λάτσι να τα καλύψει. Οι συναντήσεις μας με το Υπουργείο Υγείας τότε, με τον κύριο Ξανθό, οδήγησαν στο να μας πει ο κύριος Ξανθός ότι θα τα καλύψει το Ίδρυμα Λάτσι αυτά που χρειάζεστε. Αργότερα όμως κάναμε την οργάνωση της Σάλβια για να υποστηρίξουμε και τους δικούς μας εγκαυματίες, αλλά γενικά το έγκαυμα στην Ελλάδα, συνειδητοποιώντας πόσο τραγικά αποτελέσματα έχει σαν τραυματισμός. Περάσαμε 2 νομοσχέδια, όπου πλέον όλα αυτά τα σκευάσματα καλύπτονται για όλους τους εγκαυματίες στην Ελλάδα από τον ΕΟΠΗ, χωρίς καμία συμμετοχή από τον ίδιο τον ασθενή. Μπορεί οι δικοί μας εγκαυματίες να το στερήθηκαν όταν το χρειάζονταν αυτό, αλλά πλέον το έχει κάθε Έλληνας πολίτης. Και η Σάλβια προσπαθεί να αλλάξει, να είναι δίπλα σε κάθε εγκαυματία, αλλά και στο να βελτιώσει τις συνθήκες νοσηλείας του εγκάβματος.